Μποτιλιάρισμα και μποτιλιάρισμα. Κούνης έρχεται, κούνης. Κόλλησε στο πρώτο μέτρο. Βάλα μια φορά δεν την έβγαλες και σε έπιασα. Μια φορά δεν την έβγαλες και σε έπιασα, λέω. Να το σβήσω. Α, και ένας δικός μας, Τι είναι, κουράκι. Τον αντιπρόεδρο. Τι αντιπρόεδρο δηλαδή, αυτός είναι... Διευθύνων σύμβουλος. Στην επόμενη τετραετία. Έρχεται ο Λάκης. Διευθύνων σύμβουλος. Και Λάκης είναι. Καλά, τώρα γιατί έρχεσαι εσείς από πίσω. Γιατί έρχεστε από πίσω. Βάζω κορδέλες ρε μάλακα, ξέπως χάνουν. Έχετε να μπείτε στη διαδρομή και κόψεις μαλακίες που βάζεις την κορδέλα. Καλά, δεν είπε θα πάει στη φούτα. Ο Λάκης θα σαμπορδευτεί. Δώσε, δώσε. Αφού όπως σε βολεύει. Μία φορά δεν θα μας βγάζει άσπρο πρόσωπο ρε. Λάκη, γέλα λίγο, γέλα. Μωρό μου! Φέρ' το αγκαλιά ρε. Να φέρω τον Ιμαντά. Πάρε μια χόντα ρε Λάκη να ησυχάσεις να... Πού πήγα έκλεισα 3 δρόμους. Και είχε και κλαδιά. Πουνί! Άντε ρε! Λάκη ανεβαίνει άλλος. Περίμενε, ανεβαίνει, περίμενε. Κούνης, κούνης. Του γάμεις και ψόφισες. Έλα, από εκεί καλά είσαι, πάρε φόρα. Όλοι πίσω από το δέντρο κρυφτήκατε. Λάκη! Σήκω λίγο πάνω κύριε φίλε. Έχει. Και 3 χιλιόμετρα από εδώ περίπου.
ώρα θα πάω. Σε 3 χιλιόμετρα. Μαλάτι, κατέβα κάτω ρε Παλάτι. Από εκεί Μαλάτι. Άντε πούνι. Όχι μωρέ, έχω πήρε τώρα. Θα κάνει ο Μπάπης. Έχουμε ξεκινήσει ένα δικό μας τουρνό. Άντε πούνι. Έλα βρεάσουν να κάνει μια προσπάθεια ακόμα. Όχι ρε μαλάκα, κουράστηκα. Ο Λάκης έβγαλε καλό θέμα. Εμείς πάντα θα ξεχωρίζουμε. Πάντα θα ξεχωρίζουμε. Μαλάκες. Όχι, δεν είναι από τάκι. Όχι, δεν παίρνω τελείως. Δώσε. Πάτα. Δώσε και μια σούδα τώρα να γράψω. Πάνε από γύρω καλύτερα είναι. Παιδιά, ο ενθουσιασμός είναι μακριά. 3 χιλιόμετρα περίπου. Τόσα πολλά. Άμα θες πιο κοντά πάμε Άμα θες ευθεία. φεύγεις ευθεία και πας απευθείας. Πού ευθεία? Ευθεία το δρόμο. Το δρόμο. Και βγαίνω πάνω. Πάτα τον! Έτσι! Πάσα! Ναι, ξέρω, τον είδα. Μια χαρά είναι. Άντε καλώς μαζευτήκατε εδώ. Τέλος. Καπούτ. Τέλος. Εκεί κάτω πρέπει να στηθείς. Στο δέντρο. Ναι, αλλά πιάνει όλη την ανηφορά από εδώ. Αν πάει πιο κάτω είναι το μεσόδο. Για πολύ πέφτω εδώ πέρα στα μάτια. Αυτό πρέπει να το ξέρεις. Άμα δεν το ξέρεις, δεν το βγάζεις. Ναι, Δεν χαλάσουμε καθόλου. Άρα Μανώλη θηρίο. Κουρώνεις πίνω, μάλλον. Κάτω ήταν, δεν Μόνο έτσι όπως σου είπα. Με φορά να δουλέψεις και είναι στα μπρέμ έτσι στην άκρη, από πάνω και έφυγες απάνω. Αυτό το τέτοιο δεν το φτιάχνεις. Ναι, δεν υπάρχει άλλη λύση. Δηλαδή από κάτω δεν είναι. Απλά Εδώ από πίσω μου πας τι. Πάνω στο τέτοιο σκούτα που έχουν και από πίσω το τέτοιο. Είναι τρεις Και από εκεί κάτω που κατεβαίνουν πάλι καλά. Είναι κατηφόρα. Δεν διανύεται αυτό. Άμα δεν δώσεις φορά, διάγει. Πάτε και κάτι. Παραμάς και εσένα. Είδες γυρίσμα. Τουλάχιστον δεν βγαίνει, αλλά ξέρει πώς να στρίψει. Σε αυτό καλό αυτό δηλαδή. Όταν έμαθα από εκεί πέρα μου πήγαινε τον άλλο πάνω. Σαν ψήφι κάτω από τα πίσω. Δεν γράφει και στη μέση πέση, δε. Άντε άλλοι από πέρα. Γιάννη μου φαίνεται από εδώ και μετά θα γελάσω. Πού να γελάσεις, θα έρθουν κι άλλοι, θα έρθουν πιο αντιαμίδες. Τέλος. Τώρα από εδώ και πέρα Αυτοί δεν έρχονται καθόλου που θα πηγαίνουν από πέρα. Γιατί το ξέρουν. οι χειρότεροι έρχονται τώρα. Περάσα καμιά 50. Σίγουρα. Παραπάνω. Να πάμε τώρα. Λάκης. Ποιος είναι Λάκης, ποιος Λάκης. 30 φιλίδες. Χωρίς κράνο στο μαλάκα να. Ναι, χωρίς κάνω. Αυτός έχει 5 φορές ξεκίνησε. Να βλέπεις. Πού ήταν. Κώστα!